Μπράβο Νικήτα, μπράβο! Γιατί βρήκαν τη λάθο! Βγες Γιώργο, βγες Γιώργο! Έλα ρε! Δώσ' την πίσω! Μπράβο ρε Μιτσάρα! Μπράβο ρε Δημητράκη! Μπράβο Δημητράκη, μπράβο! Καλό Γιώργο! Κόντρα γλυκά! Ρε κόντρα γλυκά! Ρε στη Μάρια τσάκαλε στον κόντρα στο Μιχάλη να σπάρει! Να πάρεις κεφαλιά! Άμυνα να έχουμε, Άγγελε! Βαγγέλη, βρες την κεφαλιά ρε! Πάμε Δημήτρη! Μπράβο! Μπράβο! Μπράβο ρε παιδάκια, μπράβο, άντε, πάμε! Πάμε Καρονάκο! Κίνηση, πάμε! Όλοι από ένα παίχτη! Έγινε! Μπράβο, έλα Γρηγόρη, να άντε το τέρμα, Γρηγόρη! Έλα, ανέβα! Πιο γρήγορα, Πάσα! Πες τώρα, πάσα! Πες Μουσής! Μπράβο, Στελιοπές! Ατσάκι, το ίδιο. Ασό! Πίσω χέρι τραβάει όλο για να μην χάσουμε ισορροπία. Χίλιο! Δεν pomoci. Ατσάκι, τζουμ, όλο λαψί. Χάνα! Άπκοπη, μεγάλη στάση. Άμα βιάζεσαι, δεν πετύχει.